Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Καφεδάκι, πρωινό. Λοιπόν, σήμερα ανακάλυψα μια πολύ ωραία πλέξη και είπα να τη βάλουμε στο κανάλι μας. Μου άρεσε πάρα πολύ και είναι και πάρα πολύ εύκολη. Οπότε ευκαιρία είναι να τη δούμε. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε. Καταρχάς να πω ότι η πόντη πρέπει να είναι μονή. Άρα βάζουμε ζυγούς και γυρνάμε στο ένα και κάνουμε όλα άριχτα. Έτσι, λοιπόν, πάμε να το δούμε. Πάμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε βάλει 16 πόντους. Γιατί βάλαμε 16? Γιατί τώρα θα κάνουμε μια σειρά άριχτα πατώντας εδώ και βγάζοντας 15 στο τέλος, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το τέλος της σειράς κάνουμε σκέτα άριχτα. Λοιπόν, κάναμε μια σειρούλα άριχτα. Τι κάνουμε τώρα? Ένα στον αέρα. Γυρίζουμε. Πατάμε στην πρώτη τρυπούλα και κάνουμε ένα άριχτο. Και μετά κοιτάξτε τι κάνουμε. Μισό ποδαράκι εδώ. Μισό ποδαράκι και στο επόμενο, άρα δεν προσθέτουμε πόντο, γιατί εδώ πατάμε στο ίδιο. Τα κλείνουμε. Στην επόμενη τρυπούλα κάνουμε βουβό. Ωραία, πάμε πάλι. Μισό ποδαράκι εκεί που κάναμε το βουβό. Μισό ποδαράκι στο επόμενο. Τα κλείνουμε. Και κάνουμε ένα βουβό στο επόμενο. Λοιπόν, πάμε να το ξανακάνουμε. Μισό ποδαράκι στην ίδια τρυπούλα. Μισό ποδαράκι στην επόμενη. Βλέπετε? Τα κλείνουμε, δεν τα ασφαλίζουμε, προσέχετε, έτσι, και μπαίνουμε στην επόμενη τρυπούλα και κάνουμε ένα βουβό. Πάμε. Μισό εδώ, μισό στο επόμενο, τα κλείνουμε, δεν τα ασφαλίζουμε, έτσι, και πάμε στην επόμενη τρυπούλα και κάνουμε ένα βουβό. Λοιπόν, πάμε να το ξανακάνουμε. Οπ. Στην ίδια τρυπούλα ένα μισό, στην επόμενη τρυπούλα ένα μισό, τα κλείνουμε και στην επόμενη ένα βουβό. Το ίδιο. Εδώ ένα μισό. Εδώ ένα μισό. Τα κλείνουμε και στην επόμενη τρυπούλα ένα βουβό. Ένα μισό εδώ. Ένα μισό εκεί. Τα κλείνουμε. Και εδώ που είναι η τελευταία μας τρυπούλα κάνουμε ένα άριχτο φυσικά για να το ασφαλίσουμε. Και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Δεν είναι πολύ όμορφο? Πάμε τώρα στην από πίσω σειρά. Τελειώσαμε λοιπόν την πρώτη σειρά. Κοιτάξτε πώς βγαίνει από εδώ. Φοβερό. Λοιπόν, ένα στον αέρα, γυρίζουμε. Πατάμε στο πρώτο και κάνουμε ακριβώς ό,τι κάναμε από κάτω. Ένα άριχτο. Έτσι. Εδώ ημιτελές μισό. Εδώ ημιτελές μισό. Έτσι. Τα κλείνουμε. Και σε αυτόν εδώ τον πόντο κάνουμε το βουβό. Πάμε. Ημιτελές μισό. Στον ίδιο πόντο. Ημιτελές μισό στον επόμενο. Τα κλείνουμε και εδώ σε αυτό τον πόντο το χαμηλό κάνουμε το βουβό. Πάμε πάλι. Μισό. Μισό. Κλείνουμε. Βουβό. Πάμε. Μισό. Μισό. Κλείνουμε. Βουβό. Πάμε να το δούμε τώρα, να δείτε τι ωραίο πράγμα βγαίνει. Είναι από τις πολύ ωραίες πλέξεις. Εγώ τρελάθηκα όταν την είδα. Από αλλού, με την κουβέντα, από αλλού την είδα, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Και είπα να σας τη δείξω. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Μισό. Μισό. Κλείνουμε και επειδή είναι ο τελευταίος μας πόντος, κάνουμε εδώ ένα άριχτο. Κοιτάξτε τι ωραίο βγαίνει και από τις δύο πλευρές. Αυτό εδώ είναι πολύ ωραίο ρε παιδιά και για χερούλι. Κοιτάξτε τι όμορφο που βγαίνει. Υπέροχο, έτσι. Δηλαδή αν κάνουμε 3 σειρές και μπει αυτό στη μέση τώρα που θα το κάνουμε, θα είναι υπέροχο. Δηλαδή αν κάνουμε άλλη μια σειρά για παχύ χερούλι είναι υπέροχο. Λοιπόν, ένα στον αέρα και συνεχίζουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Τελειώσαμε λοιπόν και τη δεύτερη σειρούλα μας. Πάμε τώρα ένα στον αέρα πάλι και κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Ένα άριχτο εδώ και ξεκινάμε κανονικά.
ένα ημιτελές μισό, άλλο ένα ημιτελές μισό εδώ, κλείνουμε και ένα βουβό στην επόμενη τρυπούλα. Ακριβώς δηλαδή με τον ίδιο τρόπο. Ένα ημιτελές μισό στην ίδια τρύπα με το βουβό, δεύτερο ημιτελές μισό, τα κλείνουμε. Προσέξτε, μην τα ασφαλίζετε έτσι, γιατί θα προσθέσουμε πόντο. Δεν θέλουμε να τα ασφαλίσουμε. Και ένα βουβό εδώ. Πατάμε στην ίδια τρυπούλα με το βουβό και κάνουμε το πρώτο ημιτελές μισό. Στην επόμενη το δεύτερο. Τα κλείνουμε. Δεν τα ασφαλίζουμε και πάμε στο επόμενο και κάνουμε ένα βουβό. Έτσι λοιπόν συνεχίζουμε. Κοιτάξτε τι ωραίο που βγαίνει. Λοιπόν, εγώ θα συνεχίσω τώρα. Θα κάνω 3-4 σειρούλες, να φανεί πολύ ωραία το σχέδιο και ανοίγω πάλι να σας το δείξω. Η πλέξη μας είναι αυτή. Δεν είναι υπέροχη. Και από τις δύο πλευρές είναι ίδια. Η διαφορά είναι ότι εδώ είναι η καλή πλευρά, κάτω-κάτω και εδώ είναι η ανάποδη. Κατά τα άλλα η πλέξη βγαίνει και από τις δύο πλευρές η ίδια. Αυτή η πλέξη μπορεί να γίνει περιμετρική. Με τη διαφορά, επειδή είναι ίδια. Έτσι σε όλες τις σειρές ίδια. Με τη διαφορά ότι εκεί οι πόντοι πρέπει να είναι ζυγοί. Δηλαδή να τελειώνουμε σε άρρηκτο, ώστε στην επόμενη σειρά να αρχίζουμε από το άρρηκτο. Έτσι. Να μην τελειώνουμε με άρρηκτο και αρχίζουμε με άρρηκτο. Έτσι. Όταν λοιπόν πλέκουμε περιμετρικά, οι πόντοι μας θα είναι ζυγοί, ώστε να ξεκινάμε την επόμενη σειρά από το άρρηκτο. Καταλάβατε τι λέω. Όταν την πλέκουμε σε ταμπλά, οι πόντοι μας πρέπει να είναι μονοί για να ξεκινάμε με άρρηκτο και να τελειώνουμε με άρρηκτο, αυτό το μυστικό. Αλλιώς και περιστροφική θα είναι υπέροχη αυτή η πλέξη. Και για χερούλι και για τα πάντα. Λοιπόν, εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι πάνω απ' όλα όσοι δεν έχετε κάνει. Γιατί πολλοί μου λέτε δεν τα βλέπω όλα. Μα δεν μπορούμε να τα δούμε όλα αν δεν κάνουμε εγγραφή και πατήσουμε και το κουδουνάκι να έρχονται οι ενημερώσεις. Λοιπόν, θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Κάντε και εκεί αν θέλετε την εγγραφή σας. Και για όλα τα υλικά ό,τι χρησιμοποιούμε εδώ πέρα θα μας βρείτε στο site pleximoraψimokendima.gr, θα βρείτε τα πάντα. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι να προσέχετε τον εαυτό σας, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.